Πέρασαν ήδη 6,5 χρόνια από την κυκλοφορία του πρώτου PlayStation VR της Sony και ομολογωμένως από τότε μπήκαν στη ζωή μας ένα κάρο από νέες τεχνολογίες, αναλύσεις, frames per second και ούτω καθεξής. Η νέα γενιά απολαμβάνει πλέον τους καρπούς των σημερινών τεχνολογιών και ήρθε η ώρα για το ολοκαίνουργιο και καινοτόμο PlayStation VR 2. Είμαι ο Δημήτρη G και αυτό είναι το βίντεο παρουσίασης του PlayStation VR 2. Το βίντεο αυτό δεν θα ήταν εφικτό να γίνει χωρίς την παροχή από την PlayStation Cyprus, που ευχαριστώ για την υποστήριξη όλα αυτά τα χρόνια. Γι' αυτό μπείτε να κάνετε like και follow τους λογαριασμούς, τους επίσημους λογαριασμούς της PlayStation Cyprus σε Instagram και Facebook αντίστοιχα, για να μένετε και ενημερωμένοι για τις νέες κυκλοφορίες και τα sales των παιχνιδιών της αγαπημένης μας κονσόλας. Ώρα πρώτα για το unboxing. Όπως βλέπετε, το κουτί κρύβει μέσα ένα άλλο κουτί που και πάλι έχει ένα πιο μικρό κουτί, κάτι σαν μια μπαμπούσκα, μια Russian doll. Συμβουλή μου, μην πετάξετε το δεύτερο κουτί, γιατί είναι φτιαγμένο από ζαχαροκάλαμο και μπαμπού. Δεν θα το φάμε, το αναφέρω γιατί είναι ανθεκτικά φτιαγμένο και εξυπηρετεί ως storage για το PlayStation VR 2, όταν δηλαδή δεν το χρησιμοποιούμε. Το τρίτο μικρότερο κουτί περιέχει μέσα τα manuals, ένα καλώδιο φόρτισης για τους μοχλούς του PlayStation VR 2 από USB-A σε USB-C και φυσικά το earphone set που συνδέεται κατευθείαν πάνω στο PlayStation VR 2. Μέσα θα βρούμε και ακόμα 2 ζευγάρια buds για να αντικαταστήσετε ανάλογα αν έχετε αυτιά σαν του Spock από το Star Trek ή όχι. Τώρα θα μου πείτε, ένα καλώδιο και για τους 2 μοχλούς? Ναι, αν οι ανάγκες σας είναι πιο απαιτητικές, εννοείται υπάρχει στην αγορά και charging station και για τους 2 PlayStation VR 2 Sense controllers. Και οι 2 controllers έρχονται με το εργονομικό strap που πρέπει οπωσδήποτε πριν από την χρήση να περνάμε στο χέρι μας, για λόγους ασφαλείας πιο πολύ, για να μην μας φύγει κανένας μοχλός από το χέρι και πάει στην τηλεόραση. Μη γελάτε, την χαίνει. Όχι εμένα, έναν φίλο, δεν το ξέρετε. Στο αριστερό χέρι έχουμε έλεγχο των κουμπιών Triangle και Square του PlayStation μαζί με το κουμπί για το Share, όπως δηλαδή και σε έναν κανονικό DualSense μοχλό του PlayStation 5. Όπως βλέπετε στο πλάι είναι είσοδος USB-C για το καλώδιο φόρτισης. Στο δεξί μας χέρι έχουμε controls για το Circle και X κουμπί μαζί με το Options, και οι 2 Sense controller έχουν εννοείται τα ανάλογα L1, L2 και R1 και R2 πίσω κουμπιά και είναι εξοπλισμένα με έναν motion sensor με ένα εξαπλό σύστημα ανίχνευσης, 3-axis για το γυροσκόπιο και 3-axis για το επιταχυνσιόμετρο. Επίσης μπορεί να εντοπίζει πότε έχουμε τα δάχτυλά μας πάνω στο μοχλό και πότε όχι. Η κύρια μονάδα τώρα, το headset δηλαδή του PlayStation VR 2, είναι φτιαγμένο από σκληρό αλλά ελαφρύ ανακυκλώσιμο πλαστικό. Ένα τεράστιο μεγέθους σύρμα στα 4,5 μέτρα που τροφοδοτεί με ρεύμα τη συσκευή μας και δεν αποσπάται από την βάση, αλλά συνδέεται με USB-C στο μπροστά μέρος της κονσόλας μας.
Το πρώτο πράγμα που θα προσέξουμε είναι φυσικά τα μάτια του PlayStation VR 2, δηλαδή τις 4 μικρές κάμερες που βλέπουν τον περιβάλλοντα χώρο μας. Επίσης, στο πλάι και στις δύο πλευρές υπάρχει μία μικρή εισδοχή για να βάζουμε τα earphones όταν δεν τα χρησιμοποιούμε. Στο εσωτερικό, στην καρδιά του PlayStation VR 2, βλέπουμε τους διπλούς φακούς Fresnel με οθόνες OLED και ανάλυση 2000x2040 στο κάθε μάτι, δηλαδή 4K. Οι διπλοί αυτοί φακοί έχουν το πλεονέκτημα ρύθμισης της απόστασης ματιών, έτσι ώστε να επιτυγχάνετε το σωστό αποτέλεσμα για διαφορετικούς τύπους προσώπου. Αν αναρωτιέστε για την ζέστη όταν το φοράτε, ειδικά για την Κύπρο, το PlayStation VR 2 διαθέτει και αεραγωγούς που δροσίζουν το σετ κεφαλής, αποφεύγοντας τον υδρότα. Γύρω από τους φακούς βλέπουμε και το μαλακό πλαστικό στο μέσα μέρος που αγγίζει το πρόσωπό μας και λειτουργεί σαν μία φυσούνα, όπως εκείνες στα αεροπλάνα. Ναι, φυσούνα, Ζακ, τον Cyprus Gamer. Ο σκοπός της είναι φυσικά να δημιουργήσει πλήρη συσκότηση γύρω από τα μάτια μας για να βλέπουμε χωρίς να μας αποσπά το φως την προσοχή. Στο πάνω μέρος δεξιά του headset θα βρούμε το κουμπί που πρέπει να πατήσουμε για να ανοίξουμε την απόσταση του συστήματος φακών από τα μάτια μας, ειδικά αν φοράμε και γυαλιά. Θα σας δείξω μετά τι γίνεται για μας που έχουμε και τα φοράμε. Είναι σαν ένα κουμπί ασφάλειας, αφού αν δεν το πατήσεις, η απόσταση δεν μπορεί να αλλάξει. Στο πάνω αριστερό μέρος θα βρούμε το κουμπί ρύθμισης των φακών Fresnel. Πειράζοντας τον μοχλό αυτό, όπως βλέπετε, μειώνεται ή αυξάνεται αναλόγως η απόσταση μεταξύ τους. Ο καθένας μας θα το ρυθμίσει όπως τον βολεύει, αφού δεν έχουμε όλοι τα ίδια μάτια και δεν έχετε όλοι τόσο μεγάλο κεφάλι σαν εμένα. Στο κάτω μέρος του PlayStation VR 2 θα βρούμε με σειρά εμφάνισης το μικρόφωνο, το power button που ανάβει και σβήνει τη συσκευή και το κουμπί απενεργοποίησης του παιχνιδιού, που σημαίνει αν χτυπήσει το κινητό μας για παράδειγμα την ώρα που παίζουμε και δεν θέλουμε να βγάλουμε από πάνω μας το headset, αυτόματα πατώντας το οι 4 μικρές κάμερες δείχνουν τον περιβάλλοντα χώρο μας, αλλά σε black and white, αρκετά για να δούμε τι γίνεται γύρω μας σε περίπτωση ανάγκης. Το καλώδιο ρεύματος επίσης στο πίσω μέρος και από κάτω δεν αποσπάται και δίπλα του ακριβώς το input για τα earphones που περιέχονται στο κουτί. Τα extra buds που μπορείτε να αλλάξετε είναι σε μέγεθος small, medium και large. Τα earphones από μόνα τους στο κουτί έρχονται με τα medium buds ήδη πάνω. Στο πίσω μέρος του PlayStation VR 2 έχουμε το κουμπί που μας βοηθά να αυξομειώσουμε την στεφάνη της συσκευής για να είμαστε πιο άνετα όταν το φοράμε, και το ίδιο κουμπί έχει λειτουργία με μία μικρή στρόφιγγα η οποία όταν γυρίσει σφίγγει τη στεφάνη για να μην μετακινείται.
Αν μπερδευτείτε τώρα και δεν ξέρετε ποιος μοχλός είναι για ποιο χέρι, να ξέρετε ότι στο εσωτερικό των PlayStation VR 2 Sense Controllers υπάρχει ένδειξη για left και για right. Και πάλι, τυχαίνει. Όχι σε μένα, σε έναν φίλο, δεν το ξέρετε. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς φοράμε τους μοχλούς και το headset. Πάντα η χρήση του strap επιβάλλεται για λόγους ασφαλείας. Με το κουμπί τώρα μπροστά, πάνω δεξιά στο headset, απασφαλίζουμε και μπορούμε να αυξομειώσουμε την απόσταση του συστήματος φακών από το πρόσωπό μας. Και με το κουμπί στο πίσω μέρος, απασφαλίζουμε και ρυθμίζουμε το μέγεθος της στεφάνης για να το φορέσουμε άνετα. Πρώτο παιχνίδι που δοκίμασα είναι φυσικά το Horizon Call of the Mountain που κυκλοφόρησε μαζί με το PlayStation VR 2 και είναι ένα παιχνίδι που πραγματικά μπορεί να βγάλει τον καλύτερο εαυτό της συσκευής και να απολαύσετε πραγματικά το VR περιβάλλον. Ακόμα ένα παιχνίδι που ανεπομονώ να δοκιμάσω είναι το Gran Turismo 7 που αν το έχετε ήδη για το PlayStation 5 έλαβε δωρεάν αναβάθμιση για το PlayStation VR 2. Πάμε τώρα να σας δείξω τι γίνεται με εμάς που έχουμε και φοράμε γυαλιά. Βασικά τίποτα δεν γίνεται. Κανένα πρόβλημα. Αφού μπορούμε και ρυθμίζουμε την απόσταση από τους φακούς με τα γυαλιά μας πάνω μας και με το ειδικό πλαστικό να αγκαλιάζει το πρόσωπό μας και τα γυαλιά μας στο πλάι. Ευχαριστώ πολύ την PlayStation Cyprus για την παροχή του PlayStation VR για τις ανάγκες του σημερινού μας βίντεο. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για να μην χάνετε τα βίντεο στα οποία ανεβάζω πάνω στο YouTube channel.